τα παιδιά γιατί δεν πάθαν τίποτα. Είπα το πόσο ασφαλής είναι να συμμετέχουμε σήμερα. Όπως βλέπετε, οι οδηγοί προσπαθούν να δουν την μεγαλύτερη ταχύτητα και τη μεγαλύτερη πορεία. Κάτι που θα φανεί περισσότερο στα διπλά περάσματα που τα αυτοκίνητα θα είναι πιο δίπλα. Κοιτάξτε το καπνότερο που θα βγάλει ο Τάικο Σάικο. Να σας ακούσω! Εσείς το χειροκρότημά σας για 5 από τους καλύτερους οδηγούς του HTC που ευτυχώς μένουν στην Ελλάδα. Να ακούσουμε ότι είστε πάλι έτοιμοι. Ξεκινάμε λοιπόν. Τον δίνει πολύ μεγάλο αντισαβαντάζ. Μόνο που τώρα είναι η μάχη του ζεστάματος. Άρα αυτό που είδατε δεν μετράει. Αν αυτό γίνει στον κανονικό γύρο. Είμαστε έτοιμοι! Κώστας ο καπότης έχει ανοίξει. Αυτό θα το πιάσει από την βαθμολογία. Καταφέρει στο τέλος να πλησιάσει τον Κώστα του καπότη. Πιστεύω όμως ότι η υποστροφή που είχε στο πάνω μέρος της τροφής θα είναι χρήσιμη για τη βαθμολογία. Φεύγουνε τώρα ο Κώστας να βρεθεί από πίσω. Θα προσκοπές το πιέσει στο τάκι. Και δύο δεν έχουν κάνει πολύ καλά περάσματα. Θα πάω στο χειρόκι. Αντικία. Ο Αποστόλης έφερε τετακέ. Τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να περάσει τον επόμενο γύρο. Το μόνο που μπορεί να γίνει είναι να φέρει και το άλλο αυτοκίνητο τετακέ, ούτως ώστε να έρθουν ισοπαλία και να ξαναγίνει επαναληπτικό πέρασμα. Το βλέπω όμως πολύ δύσκολο τώρα γιατί ο οδηγός πια έχει την ψυχραιμία του, ξέρει ότι αρκεί να μην φέρει τετακέ για να περάσει τον επόμενο γύρο. Άρα ο Αποστόλης ο Σαντακόπουλος έχει πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα τώρα και πιστεύω ότι θα το εκμεταλλευτεί. Υπάρχουν πάλι κακές στιγμές.
είναι επίσημη απόφαση. Οι οδηγοί θα βγουν από τα αυτοκίνητα. Ποιος θέλετε να κερδίσει? Ο Αποστόλης ο Τσουτακαού. Δείτε τώρα πραγματική μάχη πόσο κοντά θα πάει στο αυτοκίνητο. Για να ακούσω. Για αυτό το γύρο, Για να ακούσω τον κόσμο.